Ξεκινάμε. Θέλεις να αποκτήσεις μια μηχανή, να τη φορτώνεις σαν γαϊδούρι και να σε πηγαίνει όπου την κατευθύνεις απροβλημάτιστα, γρήγορα και αξιόπιστα? Ένα γαϊδούρι με δύναμη 127 αλόγων και ταχύτητα αλόγου υποδρομιών? Αν αυτό είναι που ψάχνεις, τότε είσαι στο κατάλληλο βίντεο. Honda VFR 1200X Cross Tourer φυσικά. Την αγόρασα λοιπόν καινούρια πριν από 15 μήνες και θα σας πω όλα τα υπέρ και τα κατά με βάση την εμπειρία μου από τη χρήση της ως τώρα, χωρίς να αναφερθώ σε βαρετά νούμερα και λεπτομερή τεχνικά χαρακτηριστικά. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε πως η Cross Tourer δεν είναι για τους αναβάτες που θέλουν η μηχανή να έχει όλα τα τελευταίας γενιάς ηλεκτρονικά που υπάρχουν, ούτε για αυτούς που θέλουν τη μέγιστη υποδύναμη και γενικά τις καλύτερες επιδόσεις. Πρόκειται για ένα μηχανάκι λιτό όσον αφορά τα ηλεκτρονικά του, συντηρητικό προς τις επιδόσεις του σε σχέση με τα υπόλοιπα της κατηγορίας του, αλλά με μια στιβαρότητα σε όλα του που σε εμπνέει να το εμπιστευτείς. Είναι ο αξιόπιστος φίλος σου που ξέρεις ότι δεν πρόκειται να σε προδώσει ποτέ. Αυτό είναι το συναίσθημα που σου προκαλεί αυτή η μηχανή. Τα πλεονεκτήματά της είναι πολλά και ουσιαστικά. Να πεις και για τα μειονεκτήματα, μην τα ξεχάσεις. Εννοείται ότι θα τα πω. Εσύ γιατί εμφανίστηκες? Συνήθως είσαι μέσα στο μυαλό μου. Φύγε από το πλάνο. Καλά, φεύγω, αλλά μην ξεχάσεις τα μειονεκτήματα. Εντάξει, λέμε, δεν θα τα ξεχάσω. Μερικές φορές γίνεται ανυπόφορος. Λοιπόν, νούμερο 1 πλεονέκτημα είναι ο ήχος του VFR κινητήρα. Σκέτη απόλαυση. Το νούμερο 2 πλεονέκτημα είναι η δύναμη και η υψηλή ροπή του τετρακύλινδρου μοτέρ. Νούμερο 3 πλεονέκτημα, η άνεση που νιώθεις όταν κινείσαι με μεγάλες ταχύτητες. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι διαθέτει το ίδιο άκαμπτο πλαίσιο της αγωνιστικής VFR 1200F. Τρως τα χιλιόμετρα χωρίς να το καταλάβεις. Σοβαρά τώρα, δεν αντιλαμβάνεσαι την ταχύτητα με αυτή τη μηχανή. Απίστευτο. Πλεονέκτημα νούμερο 4. Ο άξονας μετάδοσης της κίνησης. Ξεχνάς τη λίπανση, τη βρωμιά και το καθάρισμα της αλυσίδας. Νούμερο 5. Ρυθμιζόμενη ζελατίνα on the fly. Τόσο απλά. Νούμερο 6. Η ζέστη από τον κινητήρα, ακόμη και όταν ανάβει το βεντιλατέρ, πηγαίνει χαμηλά στα πόδια και όχι ψηλά στο σώμα ή στο πρόσωπο όπως πήγαινε από τον κινητήρα της προηγούμενης μηχανής μου της Honda Transalp 700. Είναι πολύ θετικό για ζεστές χώρες όπως η Ελλάδα. Νούμερο 7. Τα tubeless ελαστικά με τους ακτινωτούς τροχούς και το σεξι μονόμπρατσο του πίσω τροχού. Να πεις και τα μειονεκτήματα, τα ξέχασες? Μόνο φωνή αυτή τη φορά. Ευτυχώς δεν εμφανίστηκε στο πλάνο. Λοιπόν, τα μειονεκτήματά της. Αλλά πριν από αυτά θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποια χαρακτηριστικά στα οποία η Cross Tourer ούτε υπερέχει ούτε μειονεκτεί. Είναι απλά ok. Οι αναρτήσεις. Με μία λέξη, απροβλημάτιστες. Δεν με απασχόλησαν ποτέ. Σκληραίνω 1 με 2 κλικ το πίσω ελαττήριο όταν είμαι πολύ φορτωμένος και αυτό ήταν όλο. Τα συνδυασμένα φρένα μπρος-πίσω, το ABS, το traction control, η ίδια μία λέξη τα χαρακτηρίζει. Απροβλημάτιστα. Η αλήθεια είναι τώρα ότι το στυλ της οδήγησής μου είναι γενικότερα ήπιο, οπότε τα ηλεκτρονικά βοηθήματα δεν τα βλέπω και ποτέ να ενεργοποιούνται. Ο προβολέας μπροστά είναι τεράστιος, με πάρα πολύ φως,
αν και αντικατέστησα τις εργοστασιακές λάμπες αλογόνου με τις αντίστοιχες Philips Extreme Vision, οι οποίες παρέχουν περισσότερη φωτεινότητα και ψυχρότερο φως. Όσον αφορά τώρα το κόστος χρήσης της, η μέχρι στιγμής μέση κατανάλωση είναι 6 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα και τα service της είναι ετήσια ή ανά 12.000 χιλιόμετρα. Και φτάσαμε στα μειονεκτήματα. Πού είναι αυτός? Μάλλον επέστρεψε στη θέση του μέσα στο μυαλό μου. Το νούμερο 1 μειονέκτημα. Σταματάω το μέτρημα, στα μειονεκτήματα δεν μου αρέσει καθόλου. Είναι το μοναδικό ουσιαστικό μειονέκτημα κατά τη γνώμη μου, το οποίο μάλιστα όταν την πρωτοοδήγησα με παραξένεψε πολύ. Πρόκειται για τη μη ομαλή μετάδοση της κίνησης από τον κινητήρα μέσω του άξονα στον πίσω τροχό, δηλαδή συνεχείς κορτσαρίσματα όταν οδηγείς σε χαμηλές στροφές κινητήρα, αργά, με χαμηλή ταχύτητα στο σασμάν. Συνδυαστικά με το πολύ ευαίσθητο γκάζι, σου δημιουργείται η αίσθηση ότι δεν μπορείς να οδηγήσεις τη μοτοσικλέτα ομαλά όταν πηγαίνει αργά. Ειδικά όταν ο δρόμος έχει λακκούβες, το τράνταγμα και μόνο του δεξιού χεριού ενεργοποιεί το σούπερ ευαίσθητο γκάζι, με αποτέλεσμα ένα διαρκές τίναγμα της μηχανής μπρος-πίσω που νιώθεις ότι είσαι ο πιο άχρηστος οδηγός. Εννοείται ότι αυτό το πράγμα με απασχόλησε πάρα πολύ όταν αγόρασα τη μηχανή, έκανα την έρευνά μου στο ίντερνετ και κατέληξα ότι η Honda, προκειμένου να συμμορφωθεί με τις προδιαγραφές Euro 4, ώστε το Cross Tourer να συνεχίσει να πωλείται στην ευρωπαϊκή αγορά, από το 2016 και μετά χαρτογράφησε τον κινητήρα με τέτοιο τρόπο που του παρήχε ένα πολύ φτωχό σε καύσιμο μείγμα με τίμημα τιμή γεμάτη λειτουργία του κινητήρα σε χαμηλές στροφές. Εγκατέστησα λοιπόν ένα φανταστικό aftermarket kit, το οποίο με ένα πολύ απλό και έξυπνο τρόπο έλυσε το πρόβλημα που σας περιέγραψα. Μπορείτε να δείτε το link του kit στην περιγραφή παρακάτω. Άλλο ένα μειονέκτημα είναι το βάρος. Είναι μια βαριά μοτοσικλέτα, οπότε πρέπει να προσέχεις τους ελιγμούς με χαμηλή ταχύτητα και πού την παρκάρεις. Από τη στιγμή που ξεκινήσεις, το βάρος απλά δεν υπάρχει. Τα κιλά της άλλωστε τα γνωρίζεις πριν την αγοράσεις. Τώρα υπάρχουν και κάποια πραγματάκια που δεν τα λες μειονεκτήματα, απλά είναι λίγο ενοχλητικά. Η εργοστασιακή σέλα, ας πούμε. Εντάξει, δεν είναι και η πιο άνετη στην πολύ ωραία οδήγηση. Προσωπικά την αντικατέστησα με μια aftermarket με επιθέματα gel από Γαλλία της εταιρείας Top Sellery. Το link είναι κάτω στην περιγραφή. Άλλο ένα ενοχλητικό είναι το ταχύμετρο που δείχνει περίπου 10 χιλιόμετρα παραπάνω από την πραγματική ταχύτητα. Έχουμε διαφορά περίπου 10 χιλιόμετρα ανά ώρα. Μπορεί και λίγο παραπάνω στην επιτάχυνση. Και τέλος ο συμπλέκτης που δεν είναι ο πιο αθόρυβος στις αρχικές ταχύτητες, πρώτη και ενώ Δευτέρα, ενώ πρέπει να τον πατάς καλά, διότι παραδείγματος χάρη όταν ανεβάζεις από πέμπτη σε έκτη μπορεί να σε πετάξει το κενό. Αυτά όμως όλα τα επισκιάζει η αξιοπιστία του ονόματος Honda. Αν ξέχασα κάτι, ρωτήστε με κάτω στα σχόλια ή αν έχετε ήδη την Cross Tourer, γράψτε μου αν συμφωνείτε μαζί μου. Η Cross Tourer είναι μια μηχανή που θες να την καβαλήσεις και να χορέψεις μαζί της, παρά τα κιλά της.
Τελικά σίγουρα τα πλεονεκτήματα είναι ουσιαστικότερα. Αλλά να ξέρεις, όλη αυτή την ώρα που μιλάς, εσύ είσαι μέσα στο μυαλό μου.